Ο ζωντανός θρύλος της ποντιακής παράδοσης, ο ζωντανός θρύλος του ποντιακού τραγουδιού, ο Χρύσανθος Θεοδωρίδης, θα τον απολαύσουμε να μας τραγουδάει, να μας χαρίσει όμορφες μουσικές στιγμές. Και τώρα κατέχομαι συμψημάνιτσα, και τώρα κατέχομαι συμψημάνιτσα, και ένα κουρτάνε πέμνε, όι ρέιλιτε μοντήμανα, και ένα κουρτάνε πέμνε, όι ρέιλιτε μοντήμανα. Και για να σεβαίνω χαρώντας μάνιτσα, και για να σεβαίνω χαρώντας μάνιτσα, και να βασκείτε να παίρνε, όι να είναι μοντήμανα, και να βασκείτε να παίρνε, όι να είναι μοντήμανα. Και ένα πρόσωπος ηλιονούσταν οι γαλατζείς με λένε, ο πρόσωπος ηλιονούσταν οι γαλατζείς με λένε, η μοίρας τριαντάφυλλων, οι ψης μαλαμάταινε, η μοίρας τριαντάφυλλων, οι ψης μαλαμάταινε. Στερός ο πρόσωπος, το μάτωπαγχολούντα. Ούτε στερός ο πρόσωπος, το μάτωπαγχολούντα. Θα ρίσε λεπτέτικο φως, το μάτωπαγχολούντα. Θα ρίσε λεπτέτικο φως, το μάτωπαγχολούντα. Μικρόφωνο. Ναι. Αχ, μικρό κορίτσι να σου, λίγο να σφυλώσε, και μικρό κορίτσι να σου, λίγο να σφυλώσε. Για τα τσίτσι και τέσσερις, για ρε ευχαριστώ, για τα